Αλλά μακάρισε τις άδειες φωλιές των πουλιών που πήραν τα μικρά τους μακριά από τις φεντώνες, τα δίκανα, τα αεροβόλα. Μακάρισε τη φάλαινα τη διαφορετική στο νότιο Ατλαντικό που εκπέμπει ήχους σε άλλες συχνότητες και δεν μπορεί να βρει τις ομοίες της που κολυμπούν στα νυχτά της Γρυλανδίας. Μακάρισε την πουζή. Μακάρισε τη χείρα των χείρων που μπαίνουν στο άδειο σπίτι μετά την κηδεία και που τώρα πρέπει να ζήσουν με το κενό. Κάποια στιγμή θέλοντας και μη το κενό θα γεμίσει. Μακάρισε τα δίχτυα στα γκολ post που δέχτηκαν να φιλοξενήσουν την μπάλα πριν τρέξει ο επιθετικός για να την πάρει στη σέντρα, γιατί είναι πίσω η ομάδα του στο σκορ, γιατί είναι λίγα τα λεπτά που μένουν για να τελειώσει το μάτς και ο τερματοφύλακας τον εμποδίζει επίτηδες. Μακάρισε και τους δύο, γιατί τέτοια είναι η φύση του παιχνιδιού. Μακάρισε τον άνθρωπο που έχασε την ανθρωπιά του και τώρα ψάχνει να τη βρει μέσα στη φυλακή στο γεμάτο εφιάλτες δύσκολο ύπνο του. Μακάρισε τον εφόσον προσπαθεί. Μακάρισε και το Θεό που έστειλε το γιο του στους ανθρώπους, διορθώνοντας τα λάθη του με ακόμα ένα λάθος, θα διδαχθεί στο τέλος από τα λάθη του. Μακάρισε και τους ανθρώπους, τους άρρωστους που κουράστηκαν να τους ταλαιπωρούν οι αρρώστιες εφόσον βρίσκουν του πόνου το βαθύτερο νόημα. Μακάρισε και το θάνατο που δεν μπορεί να ξεφύγει από το πεπρωμένο θα ήθελε, αλλά δεν μπορεί να μην κάνει τη δουλειά του. Μακάρισε τους ναυτικούς που πλέον προστίγει το μακάρον προς το άγνωστο μέχρι αυτό να γίνει γνωστό. Μακάρισε ξανά όλους τους πιο πάνω κι κοιτάτε με περιέργεια. Αυτός είναι ο πατέρας μου, ο Ιδίποδας, που κάποτε ήταν βασιλιάς Τρανός και τώρα πληγωμένος από τη μοίρα γυρίζει στην αγορά σας, κουρελιάρης και τυφλός, παίζοντας με το χαλασμένο το οργανάκι. Άνδρες, Αθηναίοι, κάθε οβολό σας προσθέτει στην καρδιά μας μια ρέγγις ματιάς. Του οίκου μας τα μυστικά βαραίνουν από τις δική σας φαντασία τους προσθήκες. Αφήστε μας! Ως πότε θα μας έρνετε εδώ και εκεί σαγίστο με αρκούδα, την τραγωδή να μας ανεβάζουν στα θέατρα, να μας πολιορκούν για λεπτομέρειες και να ρωτούν πώς έγινε το ένα, πώς έγινε το άλλο, πώς δεν κατάφερε το χτύπημα να τα αποφύγει. Άνδρες, Αθηναίοι, δεν σας φτάνει που ο πατέρας μου υπήρξε ποιητής, ο πρώτος του συμβολισμού εισηγητής, που με το επίγραμμα απάντηση στη σφίγγα έσωσε τη ζωή πολλών σας. Χώρια η αισθητική απόλαυση. Γιατί στον ιδιωτικό του βίο εισδύεται και ψάχνετε για ειδιπόδια συμπλέγματα, για ανώμους έρωτες και ειδονές που απαγορεύει η τρεχάμενη ηθική. Σας έφτανε η απάντηση στη σφίγγα! Τα άλλα
Ας τα αφήνατε στο μισοσκόταδο. Στο κάτω-κάτω το έκανε εν αγνία του. Ενώ εσείς το κάνετε εν πλήρη γνώση.